πιτσαρία Αφροδίτη, παρακαλώ. Θέλω παραγγείλω. Ναι. 2 πίτσες γίγα. Δίνεις μια κοκακόλα εσύ δώρο. Ωραία, πού να τα φέρουμε? Ωραία. Τι κερνάτε λέω άμα πάρω 2 ρε. 2 πίτσες γίγα. Έχετε τώρα 1,5 λίτρο κοκακόλα. 1,5 λίτρο. Ναι. Πώς μπουκάλι είναι ή κουτάκι? Μπουκάλι. Μπουκάλι. Ναι. Τι μεγάλο είναι ή τι μικρό? Το μεγάλο. Μεγάλο, Ναι. Με τις 3 πίτσες. Τι Ναι, 2 συν 1, ωραία. Οπότε δεν έχετε κοκακόλα. Πείτε μου πού να τα φέρουμε. Κοίτα, δεν είναι κοκακόλα. Κοίτα, άμα πάρω. Ακούγε, άμα πάρω 3 πίτσες. Ορίστε. 3 πίτσες λέω, άμα παραγγείλω εγώ. Γίνεται μία δώρο. Παρακαλώ, πείτε μου λίγο την οδό. Οδό. Θέλετε 2 πίτσες οικογενειακές. Περιμένετε λίγο, κύριε, περίμενε να ρωτήσω, ρε. Θέλω σε ρωτάω. Ναι, πείτε μου. Άμα πάρω 3 πίτσες. 2 πίτσες. 3 λέω, 3 ρε, 3. 3, εντάξει, ναι. Εμένα τι με κερνάει, τι μαγαζί. Τη τρίτη είναι δώρο, η τρίτη πίτσα. Άμα πάρω 3 πίτσες. Τι δεις. Δεν σου λέω, ρε, άμα πάρω 2 με κερνά στη μία. Ναι. Σου λέω πάρω 3 πίτσες. Τι με κερνάει, αυτό ρωτάει. Δεν έχεις 3 πίτσες. Τα δώρα είναι έτσι. Τις 2 πίτσες που παίρνεις, η τρίτη είναι δώρο, μια κοκακόλα, μια σεφ. Τι έγινε? Λέω, το δώρο από 3 και πάνω πίτσες δεν ισχύει. Δεν είναι, γιατί ρε, δηλαδή, από μετά άμα πάρω... 4, θα πάρετε ισχύει το δώρο ξανά μετά. Έτσι είναι το σύστημα. Δηλαδή άμα πάρω 3 πίτσες θα είμαι μαλάκα, Γιατί με Όχι, όχι, δεν θα είσαι μαλάκας, απλά έτσι λειτουργούν και εγώ είμαι υπάλληλος εδώ πέρα. Αυτά μου έχουν πει, αυτά σας λέω. Απλά λέω άμα πάρω 3, 2 με κερνάει μία πίτσα, εμένα. Ναι. Αυτό λέω, άμα πάρω 3 δεν με κερνάει, άρα πληρώνω και την τρίτη και είμαι μαλάκα, αυτό λέω. Όχι, τις 2 θα πληρώσετε, τη μία θα τη φέρνει το μαγαζί δώρο. 3 άρα έχουμε. 3, εγώ σου λέω, παίρνω 3 πίτσες αγόρι. Ωραία, ναι, ναι. Πληρώνω τις 3. Τις 2 θα πληρώσετε από τις... Εγώ θέλω να πληρώσει 3 ρε φίλε, δεν θέλω ίδια πίτσα οικογένεια, μια ατόμικα. Ατομική, δηλαδή θέλετε 2 οικογενειακές. 3 οικογενειακές και μια ατομική. Μισό λεπτό, πάρτε να σας πει τα δώρα το αφεντικό. Μισό λεπτό. Άιτε αφεντικό, μιλήσουμε. Εσύ είσαι ο αφεντικός. Ναι, εγώ είμαι αυτός. Θέλω παραγγείλω, άκου σε πω. Πες μου. Θέλω πληρώσω εγώ πληρώνω, δίνει λεφτά. Ναι. Πληρώσω 3 πίτσες. Ναι. Εσύ και μια ατόμικα μικρούλα και τη μικρούλα μια μπουκιά που είναι. Ναι. Εσύ τι με κερνάει, αυτό ρωτάω, τι μου δεν το ρώτησα. Και μου λέει δεν πληρώνεις 2, μία πληρώνεις, 2 μου λέει πληρώνεις. Λοιπόν, να σου πω κάτι. Ναι. Θα πάρεις 2 και μία πληρώνεις, εσύ 3. Ωραία. Ναι. Η μία από αυτές τις 3 την Ναι. κάνω εγώ δώρο. Άρα ψικάρα είσαι. Το κατάλαβες, άκου να δεις τι παίζει στο μαγαζί. Ναι. Άμα πάρεις αυτό το μαγαζί, άμα πάρεις 2 πίτσες, εγώ σου δίνω δώρο ή μία πίτσα, Ναι. ή μία κοκακόλα 1,5 λίτρο, ή μία σαλάτα σεφ ή μία μακαρονάδα. Λοιπόν θέλω. Πες μου για δώρο τι θέλεις. Περίμενε να σου εξηγήσω τώρα. Αφού κερνάει. Λοιπόν. Θέλω εγώ. Εμένα φέρει. Ναι. Πληρώσω 2 πίτσες. Μου φέρεις το ένα δώρο μία πίτσα. Πολύ ωραία. Αυτό Περίμενε λίγο να τελειώσω. αυτό παρήγγειλες μόλις κάνει 12 ευρώ. Συνέχισε. Περίμενε. Θέλω άλλες 2 πίτσες με το σεφ δώρο. Αν έτσι. Έτσι θέλω. Αυτό ρωτούσα πριν. Ναι. Και θέλω άλλες 2 πίτσες με την κοκακόλα. Την μποκάλι. 1,5 λίτρο είναι. Ναι. 1,5 ρε. Δώσ' και ένα κουτάκι ρε. Ψυχικό κάνουμε. Αδερφέ, δεν θα σου έχω κάνει πίτσα, σεφ, κοκακόλα, τι άλλο σου καταλαβαίνεις τώρα σου πω. Είναι δύσκολα καιρή, ξέρω φίλε. Ξέρεις φίλε, αφού σου δίνω 3 δώρα, δες κοκακόλα θα σου δώσω δώρο, σεφ θα σου δώσω δώρο, πίτσα θα σου δώσω δώρο, τι να σου δώσω δώρο. Καλά φίλε. Να έκανα σου και την γυναίκα, μάλλον δεν έχω. Ανήπαντο, άρα κύριε, μη παντρευτείς. Μαλακιά, μη παντρευτείς, είσαι η μαλακιά. Γυναίκα πάνω από το κεφάλι. Έχω και εγώ την δικιά μου μοζαλία και έρωτα. Περιμένει λίγο.
Ωραία, κατάλαβα. Πολύ ωραία. Δώσε και ένα αριθμό τηλεφώνου τώρα. Έλα, γκάβε. Λέγε ρε θηρίο. 693 693 83. 83. Τι γελάει, με κοροϊδεύει, ρε. Με απόκριση πήρες, ναι. Άρα, καλά είναι σοβαρό, ρε. Πάρε με τηλεφώνο ύστερα. Α, τηλεφώνε. 693 Ναι, 693. 83 Ναι, 23 23 είπες. 653. 653. Ναι. Λοιπόν, θα σε πάρω τώρα, θα χτίσουμε και θα σε πάρω τηλέφωνο. Πάρε με. Πού μένεις εσύ, πού μένεις? Μένω στη Κολώνα, στο ζωολογικό κήπο. Στην Κολώνα. Εκεί που είναι, στη ζωολογικό κήπο. Κρεμασμένος εκεί πάνω, ρε. Εσύ είσαι κρεμασμένος εκεί πάνω. Φίλε, η γυναίκα μου είναι εκείνη, ρε.